Μπόμπα. Με έκαψε λίγο, δεν τις περιμένω αυτές τις ερωτήσεις. Δεν περίμενα. Δεν ξέρω. Καλύτερη ταινία. Δεν έχω σκεφτεί ποτέ ποια είναι η καλύτερη μου ταινία. Τρεις λέξεις μόνο, με τρεις. Νομίζω η καλύτερη εναλλακτική διασκέδαση. Γρίφη μυαλού, νομίζω, και δεξιοτεχνίας. Το ψάξιμο επίσης είναι καλό. Καινούριο δωμάτιο. Οπωσδήποτε. Δεν ξέρω. Όχι, δεν μπορώ να το κατατάξω σε μία. Δεν υπάρχει μία. Μία δεν είναι. Δεν μπορώ να σας απαντήσω αυτήν την ερώτηση. Κάθε δωμάτιο απόδραση έχει διαφορετική γεύση από τ' άλλο. Νομίζω αγαπημένα θα πω δωμάτια απόδρασης είναι σίγουρα το Lockhill, το Manor. Νομίζω ότι πολύ ωραίο δωμάτιο είναι και το Tyranny από το Escapolis. Από ό,τι έχω παίξει, δεν τα έχω παίξει όλα, παιδιά, συγγνώμη. Είναι πολλά που μου έρχονται μαζί με αυτά τα δύο, αλλά αυτά τα δύο νομίζω μπορώ να ξεχωρίσω αυτή τη στιγμή από ό,τι έχω παίξει. Παιδιά, sorry που δεν έχω παίξει περισσότερα. Ελπίζω στα πόδια μου, από τη δουλειά, να μπορούμε να στεκόμαστε στα πόδια μας και νομίζω ότι θα είμαι, ξέρω εγώ, θα είμαι νομίζω πιο δημιουργικός και πιο εύστοχος στις επιλογές μου. Παστίτσιο, καθαρά, μακαρόνι.